Γεια σας, George the Mining Expert εδώ και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο οποίο θα φτιάξω ένα καινούριο δωμάτιο κάτω, οπότε θα αρχίσω θα το κάνω εδώ γιατί είμαι expert, όπως λέει και το όνομα, το πήρα πάνω μου. Εντάξει, δεν θα αργήσει πάρα πολύ, άμα 2 ώρες θα πάρει. Οκ, εδώ είναι καλά. Φτάνει. Όπ, τι είναι αυτό εκεί κάτω. Τι κατά είναι αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων δεν το κάνουμε πολύ μεγάλο. Οκ. Α, έσπασε. Το κατάλαβες. Πάμε με το stone pickaxe τότε. Δεν θα το κάνουμε μεγάλο γιατί από ό,τι βλέπετε εδώ γαμώ. Εντάξει, μη φωνάζει, θα το πάρω το cobblestone. Οπότε αυτό είναι ό,τι πρέπει. Δηλαδή, σκατά είναι, εντάξει. Θα τις κλείσω τις τρύπες εδώ τώρα, γιατί πρέπει να τα καθαρίσω λίγο εδώ. Πρώτα απ' όλα. Οκ. Damn. Woo! Έγινε το τέλειο δωμάτιο. Και είναι αρκετά μεγάλο. Να το ανακόψω και αυτά εδώ πέρα. Να κόψω. Εντάξει. Να το κάνω λίγο μεγαλύτερο. Γιατί είμαι mining expert. Λοιπόν, στο κανάλι μου θα παίζω διάφορα παιχνίδια όπως LOL και Minecraft. Εντάξει. Θα παίζω διάφορα, δηλαδή ό,τι βγαίνει. Ό,τι μπορώ να παίξω. Δηλαδή. Κοίτα, για τρομακτικά παιχνίδια θα δω τι θα κάνω. Γιατί όπως το Outlast που είναι πολύ τέτοιο, πολύ γνωστό τώρα έχει γίνει. Και πολλοί το παίζουνε. Ναι, πολλοί το παίζουν, αλλά εγώ δεν είμαι για τέτοια παιχνίδια. Δηλαδή, σε λίγο χρονάκι θα δούμε. Εντάξει, εδώ πόρτα. Θα το κάνω. Yes. Να πάρω λίγο την πόρτα. Που την είχα αφήσει. Ωραία. Δεν το είδα. Και θα το πάρω και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι ωραίο δωμάτιο. Θα το πάρω αυτό. Εντάξει. Να φτιάξουμε τίποτα, λες μπα. Δεν έχουμε τίποτα. Είμαστε φτωχοί. Το σκάλα. Αυτό ήταν ένα σαν welcome βίντεο. Από το πρώτο βέβαια. Γιατί είναι το welcome, όπως είπα. Και μια στιγμή είναι κάτω λογικά. Σκάλες. Wow! Τι ό,τι να είναι. Όχι. Ωραία. Μην κοιτάτε εσείς και λυφίστε να πούμε. Κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Θα κάνω μεγαλύτερο βίντεο βέβαια. Σας κλείνω γιατί θέλω να πάω για ψάρεμα.